Πάμε να δούμε τώρα λίγο τον έπαινο και την ενθάρρυνση. Σε συνδυασμό. Ο έπαινος ενισχύει την εξωτερική αξιολόγηση. Θέλω να γίνει κατανοητό αυτό, διότι ο έπαινος έρχεται απ' έξω. Μπράβο παιδί μου, τέλειο, καταπληκτικό, πάρα πολύ ωραίο. Είσαι ο καλύτερος, είσαι ο σπουδαιότερος, είσαι... Ενισχύεται λοιπόν, ενισχύει την εξωτερική αξιολόγηση. Όσο επενώ, εκπαιδεύω το παιδί μου να περιμένει την έξωθεν καλή μαρτυρία. Σας διαβεβαιώ ότι στα γραφεία μας έρχονται οι άνθρωποι με συγκεκριμένα θέματα. Φόβος, θυμός, ενοχές, η γνώμη των τρίτων. Καιρός να αποφασίσουμε να διαγράψουμε την εξωτερική αξιολόγηση και να εστιαστούμε στην εσωτερική αξιολόγηση. Δηλαδή η ενθάρρυνση στοχεύει στην εσωτερική αξιολόγηση. Εσύ τι πιστεύεις για το έργο αυτό? Εσύ τι νομίζεις? Άσε τι νομίζω εγώ, τι νομίζω ο δάσκαλός σου, τι νομίζει η μαμά σου, ο μπαμπάς σου, ο θείος. Εσύ τι πιστεύεις? Η ενθάρρυνση στοχεύει στην εσωτερική αξιολόγηση. Τι γνώμη έχεις? Μη σπέβδετε να δίνετε γνώμη στα παιδιά. Σας ρωτάει το μικρό παιδάκι, το τρίχρονο, το τετράχρονο με τη ζωγραφιά του, μαμά σ' αρέσει? Η απάντηση ας μην είναι η πολύ εύκολη. Α, καταπληκτικό, μπράβο Γιαννάκη, πολύ ωραίο το ζωγράφισες. Όχι, εσένα σ' αρέσει αγάπη μου. Μία παρεξηγημένη λοιπόν τεχνική ο έπαινος που οδηγεί στην αποθάρρυνση, την αλαζονία και τη μειονεξία, στην εκδίκηση και την παραίτηση. Δηλαδή μία τεχνική που οδηγεί στην αποθάρρυνση. Δηλαδή, όσο επενώ, και δεν ξέρω αν επενώ αξιολογώντας σωστά, γιατί ως η κουκουβάγια που βλέπει το κουκουβαγάκι της, τη γνωστή ρίση, έτσι μπορεί να μην είναι τα κριτήριά μου και πολύ ορθά. Άρα όσο επενώ οδηγώ το παιδί μου να αισθάνεται σημαντικό και σπουδαίο, και όταν βγει έξω που οι υπόλοιποι δεν το επενούν, αρχίζει η αποθάρρυνση. Τι άλλο κάνει? Οδηγεί στην αλαζονία και τη μειονεξία. Είπαμε αλαζονία και μειονεξία είναι το ίδιο πράγμα, το ίδιο νόμισμα από την άλλη πλευρά. Όσο επενώ λοιπόν ενισχύω την αλαζονική, την έπαρση, το είσαι σπουδαίος, είσαι ικανός, και όταν αυτό σταματήσει η τροφοδότηση του επένου, έρχεται η μειονεξία να πάρει τη θέση της και να πει «Α, δεν είμαι αρκετά καλός, αφού δεν με επενούν εδώ πέρα, στη δουλειά του, ας πούμε, πήγε ο άνθρωπος και περιμένει τον προϊστάμενό του να του λέει μπράβο κάθε μέρα, γιατί του το έλεγε η μανούλα του».